Καλημέρα σε όλους. Σήμερα είναι η γιορτή μου. Μόλις ξύπνησα. Βασικά μόλις ξύπνησε ο αδερφός μου. Η ώρα είναι 8:35 και πάντα για τη γιορτή μου ερχόμαστε στο χωριό. Χτες το βράδυ ξέχασα να βάλω αντικουνουπικό και με έχει τσιμπήσει ένα κουνούπι στο κεφάλι. Και εδώ. Για πιτζάμα δεν φοράω πιτζάμα, φοράω αυτή την μπλούζα που είναι μια παλιά μπλούζα που φόραγε ο αδερφός μου και την έχουμε αφήσει εδώ στο χωριό και τη βρήκα και τη φόρεσα. Ας έχεις κάνει καφέ ήδη? Αυτό το vlog. Εγώ καφέ. Επειδή σε εορτάζω, να θα φτιάξω καφέ. Ωραία, εντάξει. Τώρα χρόνια πολλά. Καλημέρα, μητέρα. Χρόνια πολλά. Ό,τι επιθυμείς. Να είσαι πάντα γερή, ευτυχισμένη, χαρούμενη και ό,τι άλλο. Ευχαριστώ. Τσίπησε κουνουπάκι. Με έχουν τσιμπήσει δύο κουνούπια, ένα εδώ, ένα εδώ. Σώπαρε. Γιατί δεν έβαλες τέτοιο αντικουνουπικό? Το σου είχα βάλει προχτές. Το ξέχασα. Χρόνια πολλά. Κλαίω. Ευχαριστώ. Καφές για την εορτάζουσα. Δεν έχουν κάποιο άλλο δώρο, μόνο αυτό. Χρόνια πολλά, Μαναβαναγούλα. Το όνομα. Πίνω τον καφέ δώρο του αδερφού μου και θα ετοιμαστώ για να πάμε στην εκκλησία. Το σημερινό outfit. Αυτό το beige φόρεμα. Αυτό το beige φόρεμα το έχω δανειστεί από τη φίλη μου και θα της το ξαναδώσω. Κλασικά, σκουλαρί και ακρίκι. Στο χωριό δεν υπάρχει κανένας άλλος καφές εκτός από τον ελληνικό. Δεν έχει επιλογές, ή ελληνικός ή τίποτα. Get ready with me στην κουζίνα για την εκκλησία. Αντιλιακό πρώτα. Ήρθα στο δωμάτιο γιατί από εκεί έχει πάρα πολύ φασαρία. Πάμε γιατί έχουμε αργήσει στην εκκλησία. Λένε ότι θα τελειώσει η εκκλησία στις 10 και δεν θα προλάβουμε. Τις περικοκλάδες που φύτεψα με την Ιωάννα. Για εδώ. Α, ωραίες. Ωραίες είναι αυτές οι περικοκλάδες. Και αμυγδαλιά. Μήπως έπρεπε να πας να ανοίξεις απ' έξω την πόρτα? Α, δεν ξέρω αν μπορεί να την ανοίξει από μέσα. Εγώ λέω τα μαλλιά σου, ας τα κάτω. Θα αφήσω, ναι. Περίμενε. Εντάξει. Εγώ και τα αδέρφια μου. Το εκκλησάκι της Παναγίας βρίσκεται λίγο πιο έξω από το χωριό, περίπου 20 λεπτά με τα πόδια. Επειδή είχαμε αργήσει, πήγαμε με το αυτοκίνητο μέχρι εκεί. Την ώρα που φτάσαμε, ο κόσμος περίμενε στην ουρά για να κοινωνήσει.
Συνήθως τη μέρα της Παναγίας, οι οικογένειες που γιορτάζουν φέρνουν στην εκκλησία άρτους. Ο άρτος είναι ένα είδος γλυκού ψωμιού με ζάχαρη άχνη και γλυκάνισο. Σήμερα, λόγω γιορτής, δίνουν και ψωμί. Αυτό βασικά άρτος. Ναι, λέγεται άρτος. Είναι γλυκό είναι ψωμί. σαν τζουρέκι κάπως. Είναι και το δίνουν... γλυκό ψωμί με γλυκάνισο μέσα. Και το δίνουν οι οικογένειες οι οποίες έχουν κάποιον να εορτάζονται. Πόσους άρτους έχεις πάρει? Πήρες την τσάντα μου, έτσι. Ναι, την πήρε η Γιούλη. 3. Αλλά είναι για τη γιαγιά σου, για τον παπά. Θα φας λίγο άρτο. Αμάν. Περιμένει τον άρτο. Και να τιμονεύει την Εκκλησία όπως μέχρι τώρα, σύμφωνα με το θέλημα του Θεού. Μια χαρά είμαστε. Τώρα γυρίσαμε μόλις από την εκκλησία. Μπράβο, μπράβο Μαρίνα. Πώς ήταν, είχε κόσμο? Θέλετε κάτι τη Μαρίνα, παιδιά, λέει, γιατί τώρα θα ξεκινήσουν σε λίγο. Θέλετε? Θέλεις Χρήστο κάτι? Άμα θέλει να φέρει μια εξάδα νερά, Ας φέρει μια εξάδα νερά. Άμα έχεις, λέει, μία εξάδα νερά για εφεδρεία, αλλά εντάξει, έχουμε εμείς όμως εδώ, μωρέ. Άστο, έχουμε, μωρέ. Τώρα, επειδή, να σου πω, επειδή μας ρώτησες, τώρα σκεφτόμαστε, ξέρεις, αλλά δεν χρειαζόμαστε κάτι, νομίζω, αφού ψωνίσαμε. Εγώ γαλακτοκούρικο. Ο μπαμπάς μαγείρευε κρέας στην κατσαρόλα και πατάτες στον φούρνο. Εμείς δεν τρώμε κρέας, έτσι είχαμε πάρει υλικά για πίτσα. Συνήθως της Παναγίας έχουμε αρκετό κόσμο στο σπίτι, γιατί γιορτάζω εγώ, η γιαγιά και η ξαδερφή μου. Έτσι μαζευόμαστε κάμια 15 άτομα. Ενώ είχαμε ξεκινήσει με τις μαγειρικές, ήρθε η θεία μου με την ξαδερφή μου, η οποία μόλις είχε επιστρέψει από το Εράσμους. Ήταν ωραία. Είχε και τις δυσκολίες του βέβαια. Δηλαδή στην αρχή τον πρώτο μήνα που ήταν της προσαρμογής, λίγο το είχα παίξει, αρρώστησα κιόλας. Το σημειώσουμε κι αυτό. Ο καιρός λίγο με διέλυσε. Η Μαρίνα μας πει το εξής. Να σου κλείσει. Και της λέω, να της κλείσω, μωρέ. Τα εισιτήρια να γυρίσει. Σήμερα, να της κλείσει εισιτήρια με το Παιδιά, αεροπλάνο. να σου πω κάτι και να ήθελα να επιστρέψω. Δεν μπορούσα να επιστρέψω γιατί με δεσμεύει το πρόγραμμα. Θα έπρεπε να επιστρέψω όλα τα λεφτά που μου είχαν δώσει. Και εγώ. Θα χαλάσει ήδη και να μην φαντάσου, ρε. Είχα μπει μέσα ήδη. Όχι, αλλά θα έπρεπε να δώσω τουλάχιστον 500 ευρώ από αυτά που είχα πάρει. Ναι. Και παραπάνω. Η θεία μου έφερε μία καρυδόπιτα, όπως κάθε χρόνο, και φυσικά το πρώτο κομμάτι, με λίγο παγωτό καϊμάκι, πάει στην εορτάζουσα. Σε ξενέρωσε. Όχι, δεν ξενέρωσε, πέρασα Ήταν πολύ ωραία. Απλά έχει δυσκολίες. Ναι, Αυτό, όλα που τις κανείς, δυσκολίες. ρε παιδί μου, όσο Κανείς δεν το λέει. Αυτό, όσο είχα ρωτήσει. Όχι, περάσαμε τέλεια. Γενικά στο τέλος, εντάξει, εστιάζει μόνο στα θετικά. Ναι. Αλλά δεν ξεχνιόνται και τα. Ναι, είσαι προετοιμασμένος βασικά γιατί. Όποιος με ρωτήσει, θα του πω. Εγώ πρώτα. Εντάξει, Είναι, οκ, είναι ψηλό. το σούπερ μάρκετ είναι εκτιμένο σε ίδιο επίπεδο με την Ελλάδα. Καλό. Και κάποια προϊόντα, ας πούμε φυτικά, ροφήματα κτλ. Ήταν πιο φθηνά. Και τα έβγαζαν και συχνά σε προσφορές. Γιατί εμείς τα εισάγουμε, ας πούμε, τις Άλπρο. Τα εισάγω. Εγώ. Τα Άλπρο είναι ελληνικό. Όχι, τα Άλπρο δεν είναι Τα Άλπρο τα εισάγουμε τη Γαλλία, νομίζω. Ευχαριστώ, θεία. Πώς είστε εσείς? Καλά είστε? Είστε τα φιλιά μου. Και ενώ είχαμε τελειώσει σχεδόν την πίτσα και θα τη βάζαμε για ψήσιμο, εδώ η Παναγούλα δεν άντεξε και έφαγε λίγο ακόμη καρυδόπιτα. Τι έλεγα? Ενώ είχαμε τελειώσει σχεδόν την πίτσα και θα τη βάζαμε για ψήσιμο, ο μπαμπάς μου έριξε όλο το λάδι από τις πατάτες πάνω στο φόρεμα. Κάτι γίνεται, ρε παιδιά. Λάδι από τις πατάτες. Ρε μπαμπά. Είχαμε ένα τύχημα με λάδια και άλλαξα το φόρεμο και φόρεσα αυτό για σήμερα. Λίγο διαφορετικό, αλλά να χύθηκε λάδι πάνω στο άλλο φόρεμα. Βάλαμε χαρτοπετσέτες και μαχαιροπύρουνα στο τραπέζι, στο σαλόνι και ξεκινήσαμε σιγά σιγά να πηγαίνουμε τα πρώτα πιάτα. Θα σκέφτεστε τώρα τι δουλειά έχει ένα κρεβάτι στο σαλόνι. Αυτό είναι το κρεβάτι του παππού και της γιαγιάς και είναι εκεί από τότε που θυμάμαι τον εαυτό μου. Εγώ πάλι.
Γενικά είμαι παντού, σε όλες τις φωτογραφίες. Η πίτσα έχει βγει. Όχι ακόμα. Okay. Βγήκε η πίτσα. Βάλαμε και ο καθένας από μία μερίδα πατάτες φούρνου. Είπαμε τα χρόνια πολλά για μία ακόμη φορά και καθίσαμε για φαγητό. Καλά, εγώ λίγο το. Ωραία μυρίζα. Θέλω λίγο χοντρό αλάτι από πάνω. Αυτή είναι η βραδινή κατάληξη της γιορτής. Με κοιλιές φουσκωμένες από το φαγητό, με γυαλιά, ενώ ξεκινήσαμε πανέμορφες και καταλήξαμε με γυαλιά. Όλοι μας. Παναγούλα, πώς θα πέρασεις σήμερα? Τέλεια. Και εγώ δεν μπορώ να κουνηθώ από το φαγητό. Δεν κουμπώνει το παντελόνι της Παναγούλας από το φαΐ. Εσύ Γιάννη, πώς πέρασες η σημερινή μέρα? Σήμερα βάρινα πολύ, αλλά πέρασα ωραία. Κάτι που έχεις να προσθέσεις ίσως? Θα έτρωγα νομίζω το βράδυ. Θα έτρωγα λίγο ακόμα γλυκό με παγωτό, ξέρεις. Και εγώ νομίζω ένα γλυκό το καταφέρνω ακόμα. Εγώ το έφαγα ήδη. Άρα. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Αγαπητοί μας subscribers. Και τα λέμε την επόμενη φορά. Φιλάκια! Γεια γεια!